Μου Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν, Παναγία Θεοτό και βοήθη. Αυτά τα δύο αυτά μπορεί να σωθείς πέρα για πέρα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν, Παναγία Θεοτό και σώστε με. Λοιπόν, όταν αυτό το κάνουμε εμείς όλοι, οπουδήποτε θα σωθούμε. Να μην το αφήσετε αυτή την προσευχούλα. Είναι απολύτια, αλλά το έκανε έτσι ο Χριστός, γιατί τώρα δεν μπορούμε να σηκώσουμε πολλά πράγματα σαν τους παλιούς, και λέω, ας δώσω και ένα μικρότερο, και τελικά πνευματικός από τους παλιούς. Λοιπόν, και ήρθε σε επαφή με το Θεό και του λέει, συγχώρεσέ με, μεγαλειότατε Θεότε, σε παρακαλώ, μπορείς να μας φτάσεις μέχρι τα 7, 8, 9, 10 σώζουνε. Πρώτα ήταν για κόλαση. Λοιπόν, και έκανε αυτό. Λοιπόν, μπορώ να σωθούμε. Ναι, κάνει όχι. Είσαι. Μπορώ να πω και κάτι άλλο. Πες. Μπορείς να το κάνεις 5. Το 5, το 4, το 4 στο 3, όταν στο 3 δεν απάντησε ο Χριστός. Τον άφησε εκεί. Και κατέβηκε τόσο στο 3. Στο 3. Λοιπόν, ήταν ένας πολύ ενάρετος άνθρωπος. Αυτοί οι παλιοί που κάνανε αυτές όλα. Λοιπόν, και ο Κύριος κατέβαινε. Λοιπόν, και τώρα μας κρατάει στο 3. Άμα περάσει καιρός και κινδυνεύουμε και πει αυτός και δεν πεθάνει, λοιπόν, να πάμε στο 3. Ναι, στο 2. Και έτσι να μας βάλει όλους μέσα. Τώρα καταλήξαμε σε αυτή την προσευχούλα που σας είπα τώρα. Αυτό δεν έχουμε άλλα και μεγαλύτερα να προσφέρουμε, που δεν έχετε τίποτα πάνω σας. Πρέπει να ταπεινωθούμε, να μελετάμε, να προσευχόμαστε ότι με το παραμικρό Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με, Κύριε Ιησού, Παναγία Θεοτό και βοήθαμε. Και βοήθαμε να κοιμάσαι και άμα ξυπνήσει, Κύριε Ιησού Χριστέ, Κύριε Ιησού, και στον δρόμο και όπου όλη την ευχή, λοιπόν, αυτή η προσευχή θα γίνεται θυσία σωτηρίας.